Οι φράσεις που θα σου πω είναι φράσεις που ακούμε συχνά, που λέμε συχνά, που σκεφτόμαστε, που μας έρχονται αυθόρμητα. Οι περισσότερες από αυτές ξεκινάνε από μια πολύ καλή πρόθεση, από την πρόθεση να παρηγορήσουμε τον άλλον, να τον κάνουμε να νιώσει καλύτερα, να του περάσει το άγχος. Όμως, τελικά φέρνουν το αντίθετο αποτέλεσμα και κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό. Καλώς ήρθες στο podcast Lukini Project. Είμαι η Λουκία Μητσάκου, είμαι σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης και life coach και αυτό είναι ένα podcast προσωπικής ανάπτυξης που έχει σκοπό να προσφέρει έμπνευση και ψυχική ενδυνάμωση και μιλάμε για τεχνικές και εργαλεία που μας βοηθούν να βελτιώσουμε την ποιότητα της ζωής μας. Το Lukini Project έχει ως σκοπό να κάνει τον κόσμο καλύτερο με το να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και φυσικά να μην ξεχνάμε πως πάντα υπάρχει λόγος για να χαμογελάμε. Καλώς ήρθες! Αυτό είναι το επεισόδιο νούμερο 49 του podcast Lukini Project και έχει τίτλο «Τι να μην πεις ποτέ σε κάποιον που έχει άγχος». Έχουμε μιλήσει για το άγχος σε αυτό εδώ το podcast και θα το κάνουμε ξανά γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα και είναι κάτι που βασανίζει πάρα πολλούς ανθρώπους και που χαλάει την ποιότητα της ζωής τους. Εσύ έχεις άγχος, έχεις πολύ άγχος, έχεις βιώσει ποτέ κρίσεις πανικού, έχεις νιώσει πως σε κάποιες περιόδους της ζωής σου το άγχος σου σε είχε κατακλείσει και δεν μπορούσες να είσαι λειτουργικός στην καθημερινότητά σου ή μήπως γνωρίζεις κάποιον που υποφέρει από πολύ άγχος, από κρίσεις άγχους, από κρίσεις πανικού, από αγχώδεις διαταραχές και θέλεις να τον βοηθήσεις αλλά δεν ξέρεις πώς? Θα μπορούσα να σου πω για πολλά στατιστικά, αλλά θα σου πω μόνο για τις αγχώδεις διαταραχές. Οι αγχώδεις διαταραχές είναι ένα αρκετά συχνό φαινόμενο και επηρεάζει σχεδόν το 30% των ενηλίκων και αυτό δεν είναι μικρό ποσοστό. Και μετά από έρευνες που έγιναν για την επίπτωση της πανδημίας στα παιδιά, διαπιστώθηκε πως 1 στους 5 εφήβους πάσχει και αυτός από αγχώδη διαταραχή. Γενικότερα το άγχος είναι κάτι που επηρεάζει πάρα πολλούς ανθρώπους στην καθημερινότητά τους. Σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για το τι δεν πρέπει να λέμε σε αυτούς τους ανθρώπους που βρίσκονται αντιμέτωποι με πολύ μεγάλο άγχος. Τι δεν πρέπει να τους λέμε αν θέλουμε να τους βοηθήσουμε. Δεν θα αναφερθώ καν σε ατάκες τύπου «είσαι τρελός, δεν είσαι στα καλά σου», «μα γιατί έπρεπε να βγεις έτσι εσύ» και παρόμοια πράγματα που είναι σαφές πως είναι απαγορευτικά και άδικα και δεν έχουν καλή πρόθεση από πίσω τους. Οι φράσεις που θα σου πω είναι φράσεις που ακούμε συχνά, που λέμε συχνά, που σκεφτόμαστε, που μας έρχονται αυθόρμητα. Οι περισσότερες από αυτές ξεκινάνε από μια πολύ καλή πρόθεση, από την πρόθεση να παρηγορήσουμε τον άλλον, να τον κάνουμε να νιώσει καλύτερα, να του περάσει το άγχος. Όμως, τελικά φέρνουν το αντίθετο αποτέλεσμα και κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό. Κάνουν τον άλλον να νιώθει χειρότερα, να νιώθει ενοχές, να νιώθει πως έχει κάποιο πρόβλημα, να νιώθει πως δεν έχει το δικαίωμα να νιώθει έτσι και πως τα συναισθήματά του δεν είναι έγκυρα. Σίγουρα γνωρίζεις για τα σεμινάρια πρώτων βοηθειών που σε μαθαίνουν τι να κάνεις αν κάποιος έχει τραυματιστεί ή πώς να κάνεις τεχνητή αναπνοή. Λοιπόν, δες το σημερινό επεισόδιο ως ένα σεμινάριο συναισθηματικών πρώτων βοηθειών. Έχεις δίπλα σου έναν άνθρωπο που έχει πάρα πολύ άγχος ή ακόμα χειρότερα μπορεί να παθαίνει κρίση πανικού. Κάποιον που εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να διαχειριστεί όλο αυτό το άγχος που τον έχει κατακλείσει και θέλεις να βοηθήσεις. Τι να μην του πεις λοιπόν και πώς μπορείς να τον βοηθήσεις πραγματικά. Πάμε κατευθείαν στο θέμα μας. Φράσεις που δεν πρέπει να πεις ποτέ σε κάποιον που έχει άγχος. Νούμερο 1. Ηρέμησε.
μην αγχώνεσαι, ξεπέρασέ το. Το να πει σε κάποιον που βασανίζεται από το άγχος του να μην αγχώνεται και να ηρεμήσει, δεν βοηθάει και φέρνει το αντίθετο αποτέλεσμα. Το ξέρω πως είναι μια αυθόρμητη αντίδραση και έχει καλή πρόθεση από πίσω της, αλλά πρέπει να αντισταθούμε σε αυτήν την παρόρμηση, σε αυτό το ένστικτο και να μην το λέμε αυτό το πράγμα, γιατί δεν είναι βοηθητικό και γιατί δείχνει άγνοια. Γιατί το άγχος δεν είναι επιλογή. Δεν είναι επιλογή να το νιώθεις και έτσι φυσικά δεν είναι και επιλογή το να μην το νιώθεις. Δεν είναι ότι αυτός ο άνθρωπος ξύπνησε μια μέρα και είπε «Ξέρεις ρε τι θα είχε πολύ πλάκα». Λοιπόν, θα είχε πάρα πολύ πλάκα να έχω άγχος, πάρα πολύ άγχος, να παθαίνω κρίσεις πανικού, να υδρώνω, να ζαλίζομαι, να νομίζω πως θα πεθάνω επειδή δεν μπορώ να αναπνεύσω και να μην κοιμάμαι για μήνες. Ναι, αυτό θα ήταν τέλειο, αυτό θα κάνω. Όχι, το άγχος δεν είναι επιλογή και αυτή η συμβουλή «μην αγχώνεσαι, ξεπέρασέ το» υποδηλώνει πως αυτός ο άνθρωπος το επιλέγει συνειδητά αυτό που βιώνει και του ρίχνει στην ευθύνη και το φταίξιμο, γιατί υπάρχει ένα κουμπάκι on και off και επιλέγει να μην το πατήσει. Αλλά το άγχος δεν λειτουργεί έτσι. Και ο άνθρωπος που το ακούει νιώθει πως δεν προσπαθείς καν να τον καταλάβεις, γιατί το άγχος δεν είναι επιλογή. Υπάρχουν διάφορες μέθοδοι και τεχνικές διαχείρισης άγχους, αλλά δεν υπάρχει η μέθοδος «σταμάτα να αγχώνεσαι». Έτσι, αυτή η μέθοδος δεν υπάρχει πουθενά. Ούτε υπάρχει και η μέθοδος «μην το σκέφτεσαι, ξεπέρνα το, μην τα σκέφτεσαι τα προβλήματά σου». Είναι σαν να σου λέω, και κάπου το είχαμε ξαναπεί αυτό το παράδειγμα, είναι σαν να σου λέω «μην σκέφτεσαι έναν ροζ ελέφαντα, μη σκέφτεσαι ένα ροζ ελέφαντα, μη σκέφτεσαι ένα ροζ ελέφαντα». Τι σκέφτηκες? Έναν ροζ ελέφαντα. Θα σου έρθει αυθόρμητα να πει σε κάποιον να μην αγχώνεται. Σφίξε τα δόντια, σφίξε τις γροθιές σου και μην το πεις. Θέλει λίγη πρακτική, αλλά γίνεται όλο και πιο εύκολο. Νούμερο 2. Άντε πάλι τα ίδια. Και αυτό συνοδεύεται συνήθως και από έναν αναστεναγμό ή ένα ξεφύσιμα ή έτσι ένα περίεργο βλέμμα. Άντε πάλι τα ίδια. Αυτό είναι πραγματικά από τα χειρότερα πράγματα που μπορείς να πεις σε κάποιον με άγχος και μπορεί να τον πληγώσει πάρα πολύ αυτόν που το ακούει. Και αυτός είναι ο πλέον σίγουρος τρόπος να κάνεις τον άλλον να σταματήσει να εκφράζει τα συναισθήματά του και να μην σου ξαναμιλήσει ποτέ για το πώς νιώθει. Και τον κάνεις να νιώθει πως είναι βάρος, πως σε ταλαιπωρεί, πως η ζωή σου θα ήταν πολύ πιο ευχάριστη αν έλειπε αυτός ο άνθρωπος και το άγχος του. Μην το πεις αυτό ποτέ, ποτέ όμως, ποτέ. Νούμερο 3. Είναι όλα στο μυαλό σου. Πολλοί άνθρωποι που βιώνουν πολύ άγχος ή κρίσεις άγχους, κρίσεις πανικού ή έχουν κάποια αγχώδη διαταραχή, γνωρίζουν πως πολλά από όσα τους αγχώνουν είναι πράγματι στο μυαλό τους. Αυτό όμως δεν το κάνει λιγότερο επίπονο, ούτε λιγότερο φοβιστικό. Το να πει σε κάποιον πως όλα είναι στο μυαλό του δεν τον βοηθάει, δεν τον καθησυχάζει. Αντίθετα του λες πως τα συναισθήματά του δεν είναι έγκυρα, πως δεν έχει δικαίωμα να νιώθει έτσι. Του λες πως δεν βιώνει άγχος, είναι κάτι που το φαντάζεται. Και αυτό είναι πολύ άδικο, γιατί ακόμα κι αν κάποια από τα πράγματα που τον αγχώνουν μπορεί να είναι στο μυαλό του με την έννοια πως μπορεί να μην έχουν συμβεί ακόμα ή μπορεί να υπάρχουν λίγες πιθανότητες να συμβούν με αυτή την έννοια, παρόλα αυτά το συναίσθημα αυτό δεν είναι στο μυαλό του, το νιώθει και μάλιστα έχει συμπτώματα, σωματικά συμπτώματα εξαιτίας αυτού. Μπορεί να υδρώνει, να έχει ταχυκαρδίες, να στεγνώνει το στόμα του, να έχει ένα βάρος στο στήθος, να έχει ναυτία ή μουδιάσματα. Και αυτά είναι λίγα μόνο από τα συμπτώματα που μπορεί να έχει. Και αυτά δεν είναι καθόλου στο μυαλό του. Τα βιώνει και είναι η πραγματικότητα. Είναι μια αληθινή εμπειρία. Και με το να λες σε κάποιον πως τα φαντάζεται, πως όλα είναι μέσα στο μυαλό του, τον ακυρώνεις και τον κάνεις να νιώθει πολύ χειρότερα. Νούμερο 4. Άλλοι έχουν μεγαλύτερα προβλήματα
άλλοι βρίσκονται σε χειρότερη θέση από σένα. Αυτή η φράση μπορεί να ξεκινάει από μια καλή πρόθεση. Από την πρόθεση να δούμε τα πράγματα μέσα από μια άλλη προοπτική και να αντιληφθούμε τα μεγέθη, αλλά δεν βοηθάει ποτέ αυτόν που την ακούει ίσα ίσα. Όλοι γνωρίζουμε πως τα πράγματα θα μπορούσαν να ήταν χειρότερα. Αυτό όμως δεν αλλάζει την κατάσταση. Αυτό δεν κάνει τα συναισθήματα του ανθρώπου που έχει άγχος λιγότερο έγκυρα. Είναι όμορφο να σκεφτόμαστε τα πράγματα για τα οποία νιώθουμε ευγνωμοσύνη και έχουμε μιλήσει αναλυτικά για την ευγνωμοσύνη σε αυτό εδώ το podcast. Αλλά το να απαξιώνεις τα προβλήματα κάποιου επειδή κάποιος άλλος μπορεί να έχει μεγαλύτερα προβλήματα, αυτό δεν είναι όμορφο, δεν είναι υγιές, δεν είναι βοηθητικό. Το να σκέφτεσαι τα πράγματα για τα οποία νιώθεις ευγνώμων είναι πολύ σημαντικό, έχει πάρα πολλά ωφέλη, αλλά δεν έχει ως σκοπό να διαγράψει τα άσχημα πράγματα που βιώνεις, είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Το να πει σε κάποιον που έχει πολύ άγχος πως άλλοι άνθρωποι έχουν χειρότερα προβλήματα από εκείνον, δεν τον βοηθάει, δεν τον καθησυχάζει, ούτε τον κάνει να σκεφτεί όλα τα καλά που έχει στη ζωή του και να νιώσει ευγνωμοσύνη. Ξέρεις τι του κάνει? Του προκαλεί ενοχές. Είναι σαν να του λες, είσαι αχάριστος που νιώθεις έτσι, είσαι αχάριστος που δεν νιώθεις ευγνωμοσύνη ενώ άλλοι δεν έχουν όλα αυτά που έχεις. Και νιώθει ενοχές και νιώθει πως είναι ένας κακός, αχάριστος άνθρωπος. Γιατί? Επειδή δεν μπορεί να βάλει τη λογική του κάτω και να νιώσει ευγνωμοσύνη και ηρεμία. Οι άνθρωποι που πάσχουν από αγχώδεις διαταραχές ή κρίσεις πανικού ή οτιδήποτε που σχετίζεται με το άγχος, συχνά νιώθουν περισσότερες ενοχές σε έναν μήνα από όσες θα νιώσουμε οι υπόλοιποι στη ζωή μας συνολικά. Νιώθουν ενοχές και ντροπή από μόνοι τους και το να προσθέτεις σε αυτές τις ενοχές είναι άδικο και δεν βοηθάει καθόλου. Ίσα ίσα οδηγεί σε περισσότερο άγχος. Νούμερο 5. Αγχώνεσαι για το τίποτα. Γιατί να αγχωθεί κάποιος γι' αυτό? Ακόμα κι αν για εσένα αυτό που συμβαίνει είναι κάτι ανούσιο και δεν θα το σκεφτώσουν δεύτερη φορά και δεν θα αγχωνώσουν γι' αυτό, αυτό δεν σημαίνει πως το ίδιο ισχύει και για κάποιον άλλον. Όταν το λες αυτό, δείχνεις πως δεν θεωρείς τα συναισθήματα του άλλου έγκυρα. Του λες πως δεν έχει δικαίωμα να νιώθει έτσι και πως είναι ο μόνος που θα το αντιμετώπιζε με αυτόν τον τρόπο. Άρα εκείνος έχει το πρόβλημα, κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον άνθρωπο, δεν είναι βοηθητικό. Νούμερο 6. Κι εγώ έχω συχνά άγχος, όλοι αγχωνόμαστε. Το άγχος λοιπόν είναι μέσα στη ζωή και όλοι θα νιώσουμε άγχος σε κάποιες φάσεις της ζωής μας, αλλά επειδή μπορεί να έχεις νιώσει κάποτε άγχος, δεν σημαίνει πως καταλαβαίνεις τι περνάει ένας άνθρωπος που νιώθει πολύ άγχος συνέχεια και τον κατακλείζει αυτό. Ένας άνθρωπος με κρίσεις πανικού, με κρίσεις άγχους, με αγχώδεις διαταραχές. Δεν τίθεται θέμα σύγκρισης. Και αυτό δείχνει πως απαξιώνεις ουσιαστικά αυτό που περνάει ο άλλος. Έτσι δηλαδή τον κάνεις να νιώθει πως αυτό είναι κάτι που το νιώθουν όλοι. Και μόνο αυτός το κάνει έτσι τόσο μεγάλο θέμα γιατί είναι drama queen. Τα μεγέθη όμως είναι διαφορετικά. Μόνο αν έχεις κρίσεις πανικού μπορείς να πεις σε κάποιον που έχει κρίσεις πανικού πως νιώθεις κι εσύ έτσι και καταλαβαίνεις τι περνάει. Μόνο αν έχεις κάποια αγχώδη διαταραχή μπορείς να πεις σε κάποιον που έχει αγχώδη διαταραχή πως νιώθεις κι εσύ έτσι. Αλλά ακόμα κι αν έχεις βρεθεί στη θέση του άλλου, είναι πολύ σημαντικό να θυμάσαι πως το άγχος διαφέρει και σε ένταση και ως εμπειρία από άνθρωπο σε άνθρωπο, δεν είναι το ίδιο για όλους. Επομένως αυτό το όλοι αγχωνόμαστε πως κάνεις έτσι ή ακόμα και μια παραλλαγή ότι άσε κι εγώ είδα το λογαριασμό της ΔΕΗ προχθές και έπαθα κρίση πανικού. Δεν μιλάμε για το ίδιο πράγμα. Αν είχες πάθει κρίση πανικού θα το είχες καταλάβει. Ενώ δηλαδή μπορεί να ξεκινάει όλο αυτό από μια καλή πρόθεση, ενσυναίσθησης και να δείξουμε ότι καταλαβαίνουμε πως νιώθει ο άλλος, συχνά φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα. Νούμερο 7. Και άφησα το πιο περίεργο για το τέλος. Όλα θα πάνε καλά. Και αυτό πραγματικά θα σου φανεί περίεργο.
Και θα σου πω πως είναι μια αυθόρμητη αντίδραση. Να θέλουμε να παρηγορήσουμε κάποιον, να τον κάνουμε να νιώσει καλύτερα, με το να του πούμε πως όλα θα πάνε καλά. Και είναι κάτι που το λέμε συχνά και είμαστε όλοι μας ένοχοι, είμαι ένοχη και εγώ γι' αυτό. Πολλές φορές το έχω πει. Και δεν είναι ότι είναι κάτι που θα πληγώσει τον άλλον, έτσι, δεν είναι από τα χειρότερα πράγματα δηλαδή που μπορείς να πεις σε κάποιον, σε καμία περίπτωση. Αλλά αν πρόκειται για έναν άνθρωπο που βιώνει πολύ έντονα άγχος, τότε μπορεί να μην σε πιστέψει και να νιώσει πως το λες αυτό γιατί θέλεις να σταματήσει να μιλάει για το πώς νιώθει. Επαναλαμβάνω πως αυτό το τελευταίο δεν είναι κάτι απαγορευτικό, έτσι, εξαρτάται από την περίπτωση. Αν κάποιος, για παράδειγμα, έχει πολύ άγχος γιατί φοβάται πώς θα τα πάει στις εξετάσεις, στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, ή φοβάται πώς θα αποτύχει σε κάτι στη δουλειά, έτσι, από το να πεις όλα θα πάνε καλά, είναι πολύ πιο βοηθητικό να του πεις ότι ακόμα κι αν όλα πάνε στραβά, εγώ θα είμαι δίπλα σου, δεν είσαι μόνος σου, θα είμαι εδώ. Ό,τι και να γίνει, θα είμαι δίπλα σου. Και αφού έφερα αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα και αφού είδαμε διάφορες φράσεις που δεν βοηθούν τον άλλον να τις ακούσει όταν νιώθει πολύ άγχος, πάμε να δούμε τι μπορούμε να πούμε αντί για αυτές τις φράσεις. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να του δείξουμε ότι νοιαζόμαστε και να τον βοηθήσουμε πραγματικά. Νούμερο 1. Κάνε τον άλλον να νιώσει ασφαλής. Πες του, είμαι εδώ δίπλα σου, δεν θα φύγω, θα καθίσω μαζί σου μέχρι να νιώσεις ήρεμος. Είμαι εδώ δίπλα σου και τίποτα δεν θα αφήσω να σε πειράξει. Είμαι εδώ για σένα ό,τι και αν συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Αλλά φρόντισε να μην υποσχεθείς κάτι που δεν μπορείς να τηρήσεις. Δηλαδή μην πεις ότι θα είμαι δίπλα σου για πάντα, θα είμαι δίπλα σου ανά πάσα στιγμή ό,τι ώρα θελήσεις, αν αυτό δεν είναι κάτι που μπορείς να τηρήσεις. Πες κάτι που πιστεύεις ότι μπορείς να το τηρήσεις. Νούμερο 2. Άκουσέ τον πραγματικά χωρίς να προσπαθείς να το διορθώσεις όλο αυτό, χωρίς να προτείνεις λύσεις. Πες, σε ακούω, έχεις την προσοχή μου. Πολλές φορές μπορεί να φοβάται ο άλλος να μιλήσει για όσα τον αγχώνουν, γιατί μπορεί να νιώθει βάρος, να νιώθει ότι δεν είμαι καλή παρέα. Οπότε το να καταλάβει ότι είσαι διατεθειμένος να τον ακούσεις πραγματικά όμως, είναι πολύ καθησυχαστικό. Νούμερο 3. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω αυτή τη στιγμή? Τι χρειάζεσαι? Αντί να δίνεις συμβουλές για κάτι που μπορεί να τον βοηθήσει αλλά μπορεί και όχι, ρώτησε τον άλλον τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή. Μην προσπαθείς να μαντέψεις, ρώτησέ τον. Τι χρειάζεσαι? Είμαι εδώ μαζί σου, δεν είσαι μόνος σου. Τι μπορώ να κάνω για σένα? Νούμερο 4. Θέλεις να κάνουμε κάτι για να ξεχαστείς για λίγο? Μπορεί να μην θέλει να μιλάει συνέχεια για αυτό που τον αγχώνει και να χρειάζεται κάτι να του αποσπάσει την προσοχή. Νούμερο 5. Πάμε μια βόλτα, πάμε κάπου ήσυχα, πάμε μια βόλτα στη θάλασσα, στο δάσος, κάπου στη φύση. Η αλλαγή περιβάλλοντος είναι πολύ σημαντική. Είτε αποφασίσει να μιλήσει για όσα τον αγχώνουν εκεί που θα πάμε, είτε όχι. Νούμερο 6. Μπορώ να σε αγκαλιάσω? Η αγκαλιά μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι πραγματικά πολύ βοηθητική. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να ρωτήσουμε αν εκείνη τη στιγμή ο άλλος έχει ανάγκη από σωματική επαφή ή όχι. Πρέπει να ζητήσουμε την άδεια. Ένα ιστερόγραφο. Μιλήσαμε για αρκετές ιδέες σχετικά με το πώς μπορούμε να δώσουμε υποστήριξη σε κάποιον που υποφέρει από άγχος. Αν όμως εσύ ή κάποιος που γνωρίζεις υποφέρεται από πολύ άγχος, είναι πολύ σημαντικό να απευθυνθείτε σε έναν ειδικό ψυχικής υγείας για να βοηθήσει και θα κάνει τεράστια διαφορά. Ακόμα ένα ιστερόγραφο. Αν ένας άνθρωπος που αγαπάς υποφέρει από άγχος και δεν ξέρεις ακριβώς τι να πεις, δεν πειράζει.
Δεν είσαι υποχρεωμένος δηλαδή να γνωρίζεις ακριβώς τα πράγματα που θα ήξερε ένας ειδικός, αλλά είναι πολύ σημαντικό να είσαι ειλικρινής. Μπορείς να πεις «Δεν ξέρω τι να σου πω, πραγματικά δεν ξέρω τι να σου πω, αλλά θέλω να ξέρεις ότι είμαι εδώ για σένα». Και αυτό αρκεί, γιατί το σημαντικό για κάποιον που βιώνει μια τέτοια κατάσταση δεν είναι πάντα το τι θα πεις. Το πιο σημαντικό είναι να ξέρει πως δεν είναι μόνος του, πως είσαι δίπλα του ό,τι και να γίνει. Ακόμα ένα ιστερόγραφο και αυτό θα είναι το τελευταίο. Αν έχεις πολύ άγχος, πες μου για την εμπειρία σου, πες μου λεπτομέρειες και ποιες είναι οι κουβέντες που ακούς από κάποιον και σε κάνουν τελικά να νιώθεις χειρότερα. Τι θα ήθελες να μη σου λένε, τι θα ήθελες να σου λένε, τι έχεις ανάγκη να ακούσεις. Ας ανοίξουμε μία συζήτηση. Πώς θα τα λέμε, πώς θα επικοινωνούμε? Λοιπόν, lukini.gr, έχουμε όλα τα podcast εκεί και πολλά ακόμα άρθρα που μπορεί να σε ενδιαφέρουν. Social media, Facebook, σελίδα Lukini και group Lukini Project Podcast. Instagram, Lukia Mitsaku και Lukia Mitsaku Coaching και TikTok, Lukia Mitsaku. Και φυσικά επικοινωνείτε μαζί μου για ατομικές συνεδρίες coaching. Μπορείτε να κάνετε share αυτό το podcast στα social media, θα χαρώ να κάνετε subscribe στην εφαρμογή που το ακούτε για να βρίσκετε πιο εύκολα τα νέα επεισόδια, να το κατεβάζετε κάθε φορά για να μπορείτε να το ακούτε εκτός σύνδεσης και φυσικά θα χαρώ πάρα πολύ να προτείνετε αυτό το podcast σε κάποιον φίλο σας. Αν σου αρέσει τώρα το Lukini Project, μπορείς να του δείξεις την αγάπη σου με το να πας στην εφαρμογή του Spotify από το κινητό και να το βαθμολογήσεις με 5 αστεράκια. Και μπορείς να κάνεις το ίδιο και στο Apple Podcast και θα μου δώσει πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά και θα κάνει μεγάλη διαφορά στο να μας βρουν και άλλοι άνθρωποι και να κάνουμε μια μεγαλύτερη συζήτηση πάνω σε αυτά τα θέματα. Είμαι η Λουκία Μιτσάκου και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακρόαση, σε ευχαριστώ που με εμπιστεύεσαι με τον χρόνο σου. Χαίρομαι που έφτιαξες χρόνο για να ασχοληθείς με τέτοια θέματα, για να ασχοληθείς με την προσωπική σου ανάπτυξη. Θέλω να σου δώσω ένα πολύ μεγάλο μπράβο, γιατί είναι κάτι πρακτικό. Κάνεις μια πρακτική προσπάθεια για να βελτιώσεις τη ζωή σου. Τα λέμε πάλι την Τρίτη με το καινούργιο μας επεισόδιο. Να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και να μην ξεχνάμε πως πάντα υπάρχει λόγος για να χαμογελάμε. Και από εμένα, φίλοι, μεγάλο.